Όμως ερχόμουν πάρα πολύ συχνά εδώ. Παλιότερα ήταν το στέκι μου εδώ, πριν από το ίδρυμα. Τώρα είμαι ένα μπαρμπούνι. Μπούνι, είμαι ένα κόκκινο εκτάμινο μπαρμπούνι. Είμαι όμορφο, γλυκό και πατέτη καλυτό. Κολυμπάω με τον Άκα. Θες να κάνουμε χαδάκια. Κατσόν! Φυλάκια. Κατσόν! Έρχεσαι συχνά εδώ. Τι ρωτάς? Απλό ενδιαφέρον. Απλό ενδιαφέρον ή απλά μου την πέφτεις? Όχι. Απλό αληθινό ενδιαφέρον. Τι σε νοιάζει εσένα να έρχεσαι συχνά εδώ? Είσαι ασφαλές είσαι? Όχι, απλά προσπαθώ να συγκροτήσω καλύτερα, να σπάσω τον πάγο που λέμε, αλλά... Αλήθεια! Μήπως θέλεις να σπάσεις τον πάγο ώστε να μετραβήσεις σπίτι σου να ακούσουμε μουσική? Για να δούμε ένα εκπληκτικό, φανταστικό DVD από αυτά που έχεις νοικιάσει? Ή μήπως για να μου δείξεις τη σπάνια συλλογή σου με τα γραμματόσημα? Ενώ το μόνο που θέλεις στην πραγματικότητα είναι να πηδήξεις. Πράγμα από ό,τι βλέπω δεν το κάνεις και πάρα πολύ καλά. Και μετά θα πας στην τουαλέτα και θα κατουρίσεις κάνοντας πάρα πολύ θόρυβο, τρομερά ικανοποιημένος με τον εαυτό σου. Και μετά θα πας στο ψυγείο για να πάρεις μπύρα, χωρίς εμένα να με ρωτήσεις αν και εγώ θέλω κάτι. Και ύστερα θα έρθεις και θα ξαπλώσεις πάλι δίπλα μου και με ένα βαθιά πολιτικό ύφος θα ανάψεις τσιγάρο και θα μου εξομολογηθείς ότι έχεις κοπέλα που τη λένε αλήθεια και λείπεις στο Λονδίνο για να την κάνει στην ιατρική. Και